Και τελικώς δεν ήρθε ούτε. Ανέλαβε, θα έρθει. Όχι, δεν θα έρθει. Δεν θα έρθει. Κάτι της συνέβη. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε κι άλλες καρέκλες, έχουμε κι άλλα τραπέζια. Στεριό, ήσουν και πρόεδρος των Καπιτανεγρές. Ποιος ήταν πρόεδρος? Ποιος καλέ? Από εμάς Και ποιος από τις ήταν. τρεις τάξεις έβγαινε πρόεδρος. Εγώ έβγαινα πρόεδρος στο τμήμα. Στο Πεταμίδες ήμουν αντιπρόεδρος. Ο οποίος πρόεδρος ήταν από την μεγαλύτερη τάξη. Όχι, από εμάς. Εγώ δεν το είχα καθηγητή, αλλά και κάτι. Τα έλεγε τόσο δυνατά. Ναι, ναι. Έλα ρε Λουκάκη, έλα. Θα τα πήρατε από δίπλα. Ναι. Ξέρεις το ξεροδόνι. Το ξέρεις. Ναι. Κάνει καλό πράγμα αυτός. Ναι. Όλοι το δύο εδώ παίρνουν. Τώρα πού να το βάλουμε όμως? Λόγω κυρικών συνθηκών είναι 2-3 πανωτά. Σιγά σιγά. Μια είναι κανένα τέτοιο μπορούμε, ναι. Κομμένα καλά. Λεάζουμε. Κατά τα άλλα καλά είμαι. Γεια σας Γιώργο. Μοίρασε λίγο ρε τα πυρούνια. Παιδιά είναι εξοχικά τα πυρούνια, Τα σερβίτσια είναι. Για μέσα είσαι Κατερίνα. Ετοιμάζει. Σηκώνει το γιο μου εδώ, θα εκπαιδεύσει. Το λέω θα διαβάσει τώρα φυσική έχει. Και εμείς γράφουμε αδειά. Τι καλό ωραία πράγματα μας φέρνεις. Μπράβο. Α, οι γαρίδες της σπίτης. Τι έγινε? Νίκολα, μπράβο κορίτσι. Σοκέρα. Μυρίζει θάλασσα μυρίζει. Το φώτι είναι το. Κοίταξε από μακριά να με παίρνεις, να κρύβονται Στο κάθετο που δίνει και boy. Α, μπράβο. Να κρύβονται για τέλειες. Στο κάθετο που δίνει και boy. Μεκάνικο, δεν θέλεις να ψήσεις? Ναι, ναι, θα μου βγάλεις. Χαίρετε, τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είστε? Τα κρασιά αυτά είναι κόκκινα της επιλογής.